ψυχή κάθε συλλόγου είναι το έμβλημα, η προέλευση, η φανέλα, η ιστορία, τα τρόπαια και βέβαια οι άνθρωποι. Ο καμβάς, όπου όλα ανθίζουν και σμίγουν κάνοντας το αδιέρετο σύνολο, είναι το γήπεδο, η έδρα, η εστία. Σαν αυτή της Νέας Φιλαδέλφειας, όπου μεγαλούργησαν ποδοσφαιρικές ιδιοφυΐες όπως ο Κώστας Νεστορίδης και ο Μίμης Παπαϊωάννου, μαγικά συνδυαζόμενοι με το κλασικό 1-2. Δεκαετίες μετά, ξανασυναντώνται ασπρομάλιδες για να το επαναλάβουν στον ίδιο, ιερό για τους ενωσίτες τόπο, ακόμα κι ας είναι θλιβερός και ρημαγμένος. Ξεδιπλώνεται ο συνδυασμός, ξεχυλίζει η ενέργεια και μετουσιώνεται σε μια ευχή, σε θρυλική εντολή. Πάμε, Μιμή! Πάμε, πάμε! Αυτό είναι! Κάνω και την προσευχή μου το γήπεδο στη Νέα Φιλαδέλφεια. Κώστα, πρέπει να γίνει εδώ, μπας και μας βάλουν και λίγο να παίξουμε κι εμείς και να κάνουμε και το γήπεδο. Θα γίνει εδώ, δεν υπάρχει περίπτωση να μην. Τι να κάνουμε. Γίνει στη Νέα Φιλαδέλφεια. Δεν υπάρχει.